Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μου. Είμαι η Ειρήνη Κωνσταντάκου και το απόψινό επεισόδιο το διαλέξατε εσείς. Είμαστε πάρα πολύ τυχεροί και ευλογημένοι που ζούμε στη χώρα η οποία γέννησε τη μεσογειακή διατροφή έχοντας σαν πρότυπο υγείας αλλά και ευεξίας ήδη από τη μελέτη των 7 χωρών την κρητική διατροφή. Πράγματι, κάποια τοπικά προϊόντα όπως το εξαιρετικά παρθένο ελαιόλαδο, κάποια είδη φρούτων και λαχανικών, όπως και κάποια είδη ψαριών και θαλασσινών, ακόμα και η ηλιοφάνεια καθιστούν τη μεσογειακή διατροφή πρότυπο διατροφής για την πρόληψη νοσημάτων, όπως είναι τα καρδιακά νοσήματα, ο σακχαρώδης διαβήτης, ο καρκίνος του παχαίου εντέρου, αλλά και ο καρκίνος του μαστού και άλλα. Έτσι λοιπόν, το βίντεο αυτό μου το ζήτησε ένας φίλος στέλνοντάς μου μήνυμα στο Facebook, ο οποίος μου ζήτησε να κάνω μία αναφορά στην κρητική διατροφή. Οι ραγδαίες εξελίξεις της τεχνολογίας, αλλά και οι καινοτομίες στη βιομηχανία τροφίμων, όπως και τα νέα μέσα που χρησιμοποιεί η γεωργία, καθιστούν τις ανάγκες του μέσου ενήλικα πολύ αυξημένες και επηρεάζεται πάρα πολύ από το δυτικό μοντέλο διατροφής. Έτσι λοιπόν, η μεσογειακή πυραμίδα ανατακτά χρονικά διαστήματα επιδέχεται κάποιες μικροαλλαγές και τροποποιήσεις για να μπορεί να είναι πάντοτε προσαρμοσμένη στον σύγχρονο τρόπο ζωής. Έτσι λοιπόν, πάμε να δούμε ακριβώς τι εννοώ για να τα αναλύσουμε. Όπως βλέπετε από τον τίτλο, αναφερόμαστε στο lifestyle του σύγχρονου τρόπου ζωής και η ηλικιακή ομάδα που περιλαμβάνει είναι ο ενήλικος πληθυσμός, δηλαδή από ηλικίες 18 έως 65 ετών. Αυτό σημαίνει πως, εάν ενδιαφέρεστε να δείτε συστάσεις για τα παιδιά, σας παραθέτω εδώ το link, όπως επίσης τη διατροφική πυραμίδα για τους υπερήλικες, επίσης θα δείτε εδώ το link. Στη βάση της πυραμίδας, όπως βλέπετε, βρίσκεται η φυσική δραστηριότητα, όπου θέλουμε 150 λεπτά την εβδομάδα σε αερόβια άσκηση, όπως και 2 φορές την εβδομάδα ασκήσεις ενδυνάμωσης. Δεν λείπει ο επαρκής σε ποιότητα και ποσότητα ποιοτικός ύπνος. Όσοι δεν έχετε δει τα 2 επεισόδια που έχουμε κάνει για τον ύπνο, μπορείτε να τα δείτε εδώ. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό να έχουμε συντροφικότητα, δηλαδή συνδετημόνες κατά τη διάρκεια του φαγητού, αλλά και γενικά παίζει ρόλο η συναισθηματική μας υγεία. Από την άλλη πλευρά της πυραμίδας, όπως βλέπετε, παίζει σημαντικό ρόλο η βιοποικιλία και η εποχικότητα των προϊόντων, επίσης τα τοπικά και παραδοσιακά προϊόντα, αλλά και τα προϊόντα που είναι φιλικά προς το περιβάλλον. Δεν λείπει επίσης και η συμμετοχή στη μαγειρική δραστηριότητα. Ανεβαίνοντας την πυραμίδα, όπως βλέπετε, υπάρχει η επαρκής ενυδάτωση. Η αλήθεια είναι πως το νερό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η σύσταση λέει πως είναι τουλάχιστον 2 λίτρα για τις γυναίκες και τουλάχιστον 2,5 λίτρα για τους άντρες. Ανεβαίνοντας προς τα πάνω, βλέπουμε τι πρέπει να καταναλώνουμε σε κάθε μας γεύμα. Τέτοια είναι τα δημητριακά, τα οποία είναι ρύζι, ψωμί, ζυμαρικά, πατάτες, κουσκούς, κατά προτίμηση ολικής άλεσης, ελαιόλαδο, μίνιμουμ 1 με 2 φρούτα, καθώς επίσης τουλάχιστον 2 μερίδες λαχανικών. Προσοχή εδώ, στα φρούτα και στα λαχανικά θέλουμε ποικιλία χρωμάτων για να προσλαμβάνουμε το maximum των αντιοξυδοτικών που χρειάζεται ο οργανισμός μας. Ακριβώς από πάνω βλέπουμε τι πρέπει να καταναλώνουμε σε ημερήσια βάση. Θέλουμε λοιπόν 2 μερίδες ημιάπαχων γαλακτοκομικών. Θέλουμε 1 μερίδα οσπρίων για να προσλαμβάνουμε φυτικής προέλευσης πρωτεΐνη. Θέλουμε 1 με 2 μερίδες από ελιές, ξηρούς καρπούς, σπόρους. Επίσης είναι καλό να κάνουμε χρήση μυρωδικών, μπαχαρικών, σκόρδου, κρεμμυδιού και άλλων, καθώς επίσης και μείωση του αλατιού. Όσοι δεν έχετε δει το βίντεο που έχω ετοιμάσει για το αλάτι, σας παραθέτω εδώ το link για να το δείτε. Ανεβαίνοντας την πυραμίδα, βλέπουμε τι θέλουμε να καταναλώνουμε μέσα στην εβδομάδα. Έτσι λοιπόν, θέλουμε 2 μερίδες πουλερικών, τουλάχιστον 2 μερίδες σε ψάρια, θαλασσινά ή μαλάκια. Όσοι δεν έχετε δει το βίντεο με τα ω3 λιπαρά οξέα, σας το παραθέτω εδώ έτσι ώστε να δείτε τα ωφέλη τους. 2 με 4 μερίδες σε αυγά,
λιγότερο από 2 μερίδες κόκκινου κρέατος, λιγότερο από 3 μερίδες γλυκών και λιγότερο από 1 μερίδα κρεατοσκευασμάτων. Προσοχή εδώ να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Αναφερόμαστε σε μικρομερίδες, δηλαδή σε μέτριες λιτές ποσότητες. Προς Θεού, δεν θέλω να παρεξηγηθώ, μην νομίζετε ότι αναφέρομαι σε μερίδες εστιατορίου. Προς Θεού. Λοιπόν, όπως θα δείτε επίσης, στην πυραμίδα έχει την μέτρια κατανάλωση αλκοόλ, το οποίο συστήνεται προφανώς και μόνο σε όσους οι θρησκευτικές τους πεποιθήσεις το επιτρέπουν. Λοιπόν, ανακεφαλαιώνοντας, θέλω να στοχεύσουμε λίγο στις αλλαγές που υπάρχουν σε αυτή τη νέα ανανεωμένη έκδοση της Μεσογειακής Πυραμίδας. Όπως θα παρατηρήσατε, στη βάση της, στα θεμέλια της λοιπόν, βρίσκεται η συναισθηματική μας υγεία. Δηλαδή, πόσο σημαντική είναι η άσκηση και ο ύπνος μας, έτσι ώστε να έχουμε παρέα με την αλληλεγγύη, κοινωνική και περιβαλλοντική βιωσιμότητα. Τι θα πει αυτό? Εγώ προσέχω και αγαπώ τον εαυτό μου και τον θρέφω με βιολογικά προϊόντα, τρώω μαζί με συνδετημόνες, απολαμβάνω την τροφή μου αργά και με ηρεμία και όλα αυτά μαζί συντελούν στη βιωσιμότητα του πλανήτη, καθώς επίσης και στη μείωση του περιβαλλοντικού μας αποτυπώματος, το λεγόμενο footprint. Κλείνοντας, θα ήθελα, εάν μου επιτρέπετε η έκφραση, να αναφερθώ πως αυτή η ανανεωμένη full extra έκδοση της Μεσογειακής Πυραμίδας δημοσιεύθηκε μόλις τον Νοέμβριο του 2020 και αν προσέξετε καλά, έχει 2 διαστάσεις. Πάμε να δούμε λοιπόν στη δεξιά πλευρά, όπως θα δείτε, μας δείχνει το πόσο σημαντικό και πόσο ζωτική σημασίας είναι η ποιότητα της ζωής. Πάμε λοιπόν να δούμε κάτω-κάτω, όπως θα δείτε, δείχνει γρασίδι, ριάκια, ποτάμια, θάλασσες, για να μας τονίσει την αξία που έχει η άσκηση αλλά και τα χόμπι σε φυσικό περιβάλλον. Εάν έχετε κι εσείς κάποιο χόμπι το οποίο κάνετε σε φυσικό περιβάλλον, αφήστε μου κάτω τα σχόλιά σας. Εμένα για παράδειγμα μου αρέσει πολύ το σκι. Από πάνω έχει δέντρα, λαχανόκηπους για να μας δείξει τη σημασία που έχουν τα προϊόντα τα οποία είναι βιολογικής καλλιέργειας. Πιο πάνω μας δείχνει τα φρούτα και τα λαχανικά, καθώς και τα γαλακτοκομικά από ζώα ελεύθερας βοσκής, τα οποία μας τονίζουν 2 πράγματα, και την προσιτή τιμή, αλλά και την ενασχόληση με τη μαγειρική δραστηριότητα. Πιο πάνω έχουμε ελευθέρας βοσκής, κοτόπουλα, πουλερικά, κουνέλια, αλλά και ψάρια ανοιχτής θάλασσας. Ακόμα πιο πάνω έχουμε βοηδή, αιγοπρόβατα, αλλά και χείρους. Ενώ στην κορυφή, όπως θα δείτε, έχουμε προϊόντα της βιομηχανίας τροφίμων, επεξεργασμένα προϊόντα και όπως βλέπετε και από το αεροπλάνο, δεν εννοούμε ότι είναι ταξιδιάρικα, αλλά προϊόντα τα οποία είναι εισαγόμενα, τα οποία και αυξάνουν το αποτύπωμα που είπαμε ότι δεν θέλουμε να αφήνουμε περιβαλλοντικά στον πλανήτη μας και αυξάνουν λοιπόν την επιβάρυνση στο περιβάλλον, αλλά και είναι και πιο ακριβά και λιγότερο υγιεινά. Έτσι λοιπόν και αυτή η εκπομπή έφτασε στο τέλος της. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάνετε like και share με τους αγαπημένους σας. Εάν δεν έχετε εγγραφεί ήδη στο κανάλι μου, κάντε το τώρα και πατήστε την καμπανούλα για να λαμβάνετε τις προσεχείς ενημερώσεις. Αν θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μου, μπορείτε να με βρείτε εδώ. Εάν έχετε απορίες ή σχόλια, μπορείτε να τα αφήσετε κάτω από αυτό το βίντεο, θα σας απαντήσω άμεσα. Τέλος, εάν θέλετε, μπορείτε να με ακολουθήσετε σε Facebook, Instagram και LinkedIn. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε μία εβδομάδα ακριβώς. Μην λείψει κανείς. Φιλιά πολλά. Γεια σας!